Για να βλέπεις αυτό το βίντεο τότε είσαι αλκοολικός. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς κάνουμε μπύρα στο σπίτι. Αρχικά καθαρίζουμε και αποστηρώνουμε την τενέκα μας ή αλλιώς το brewing system μας και μετά καθαρίζουμε και ό,τι άλλο θα έρθει σε επαφή με την μπύρα, όπως για παράδειγμα κάποιες κουτάλες, το δίχτυ που θα μπει μέσα ο λυκίσκος κτλ. Ακολούθως, αφού έχουμε αποστηρώσει και καθαρίσει τον εξοπλισμό μας, τοποθετούμε το νερό μέσα στην κατσαρόλα μας και προσθέτουμε το σιτάρι, όπου θα βράσουν μαζί για 60 λεπτά στους 68 βαθμούς, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί το πρώτο βήμα στη διαδικασία ψησίματος της μπύρας, που είναι το mashing. Για να προστατεύσουμε τη διαδικασία του mashing, τοποθετούμε τη σίτα, κλείνουμε την τενέκα και τοποθετούμε την πόμπα μας ή ως κατά κόσμο αντλία για να δημιουργήσουμε κυκλοφορία του νερού, ούτως ώστε να γίνει πιο αποτελεσματική η ζύμωση της μπύρας. Εδώ βλέπουμε πώς φαίνεται το τσάι μας μετά την ολοκλήρωση του mashing και την αφαίρεση του σιταριού. Τώρα πάμε στο επόμενο στάδιο, που είναι η παστερίωση της μπύρας. Εδώ το τσάι μας θα ζεσταθεί σε θερμοκρασία 100 βαθμών για μία ώρα. Μέσα σε αυτή την ώρα, στα 60 και στα 15 λεπτά, θα τοποθετήσουμε το λυκίσκο, έτσι ώστε η μπύρα μας να πάρει τα αρώματα και τις γεύσεις που θέλουμε. Μετά την ολοκλήρωση της παστερίωσης, τοποθετούμε το ψύχτη στην μπύρα μας, έτσι ώστε να ρίξουμε τη θερμοκρασία στους 23 βαθμούς. Ακολούθως, μεταφέρουμε την μπύρα από τη τενέκα 1 στη τενέκα 2 ή καλύτερα σε ορισμούς ζυθοποιίας από το brewing system στο fermenter. Μετά, βάζουμε την μαγιά και κλείνουμε το fermenter και περιμένουμε για 7 με 10 μέρες, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η ζύμωση. Αφού οι μέρες πέρασαν, φτάσαμε στο bottling day. Εδώ θα εφιαλώσουμε την μπύρα μας, τοποθετώντας μέσα στις μπουκάλες carbonation drops για να δημιουργήσουμε αέριο. Ακολούθως, περιμένουμε 2 με 3 εβδομάδες και η μπύρα μας θα είναι έτοιμη. Μετά από πολύ κόπο, μόχθο, δάκρυ και πόνο, η μπύρα μας είναι έτοιμη. Η μπύρα είναι τσακρή, πάμε να την ανοίξουμε και να τη δοκιμάσουμε. Ησυχία, αλκοολικοί μας φίλοι.